Γεια σας παιδιά, καλημέρα από το χωριό Καρίτανα. Είμαστε εδώ και έχω κάτι πάρα πολύ ωραίο να σας δείξω. Ακολούθαμε. Τρει. Ωραία φαίνεται. Μια χαρά σας. Θα έρθεις μέσα. Οπ. Κοίτα τι ωραία. Αυτό δεν είναι έτοιμο και οι μπισκότες εδώ. Τα αυγά είναι έτοιμα. Πινάκι. Πεντακάθαρο φαίνεται. Για να δούμε. Πλάκα σας κάνω, δεν θα πω. Δεν γίνεται. Όχι, τώρα μας Τρίζος πάει. είμαι, αλλά δεν γίνεται. Όχι, πλάκα σας κάνω, εντάξει θα πω. Καλημέρα. Τρελός στο χωριό. Τέλειο.